Necromod εδώ. Ελπίζω αυτή τη φορά να γράψω το βίντεο, γιατί έχω προσπαθήσει δεν ξέρω πόσες φορές για να γράψω βίντεο και όλο κάτι τυχαίνει, όλο κάποια βλαγεία κάνω και δεν γράφεται ποτέ. Και έχω να ανεβάσω, γι' αυτό έχω να ανεβάσω και τόσο καιρό. Όπως έχετε δει, έχω ένα TDM 900 με φρένα από μπούσα μπροστά, Gen 1, για λίγο καλύτερο φρενάρισμα, γιατί γενικά ξέρουμε ότι τα TDM τα φρένα τους είναι λίγο ό,τι να είναι, δεν είναι και ό,τι καλύτερο. Φοράει σωληνάκια υψηλής, μπροστινά είναι τα μαμά. Φοράει λοιπόν σωληνάκια υψηλής, του βάλαμε μια μπρέμπο ακτινική για να έχει λίγο καλύτερο φρενάρισμα. Εντάξει, τώρα είναι μέσα στη σκόνη με την κολομαλαγία που έριξε, έχει γίνει όλο καφέ και δεν πρόλαβα να πάω να το πλύνω. Βασικά τι να το πλύνω, αυτό θα ξαναγίνει. Και είπα λοιπόν να σας πάρω μια βολτίτσα μαζί, μπας και ανεβάσουμε κανένα βιντεάκι μετά από τόσο καιρό. Λοιπόν, το μηχανάκι φοράει όχι πολλά πράγματα, χωνιά, εξάτμιση και ένα προγραμματάκι. Δεν είναι κάτι τρελό. Εντάξει, καλό γκαζάκι για αυτό που είναι. Πάει ωραία. Καλά το φρένο, παιδιά, με την Brembo είναι δολοφονία. Πραγματικά άξιζε μέχρι και το τελευταίο του ευρώ. Άμα κάποιος το σκέφτεται, να μην το σκέφτεται, να πάει να το πάρει. Θα πάει να την πάρει την ακτινική, αξίζει όσο δεν πάει, πραγματικά όσο δεν πάει. Ελπίζω να μην πετύχουμε κίνηση, να το ευχαριστηθούμε λίγο στον δρόμο. Ξέχασα να πω ότι φοράει και shifter. Αν και τώρα δεν το χρησιμοποίησα, εντάξει, δεν υπήρχε λόγος. Γενικά το πήραμε πολύ λίγα χιλιόμετρα, παιδιά. Δεν ξέρω πως μου κάτσε τέτοια καλή. Το πήραμε 36.000 και τώρα έχει 40. Μου κάτσε πάρα πολύ καλά. Τα φρένα του πραγματικά είναι άγκυρες, παιδιά. Δεν σας κάνω πλάκα, είναι άγκυρες. Δηλαδή με τις εξαπίστολες μπροστά και με την ακτινική είναι ό,τι καλύτερο συνδυασμός. Πάντα γίνεται χαμός εδώ. Ναι, το μεταξύ που λέτε έχω τραβήξει δεν ξέρω πόσα βίντεο, ρε παιδιά. Έχω πάει να τραβήξω βασικά και δεν τα τράβηξα ποτέ. Γιατί λίγο ακόμα δεν το έχω λίγο με την GoPro, ότι μπερδεύομαι ακόμα. Και πάω να τραβήξω και δεν τραβάω τίποτα. Μία είχα θέματα με το μικρόφωνο, δεν μπορούσα να το συνδέσω, δεν έγραφε ήχο. Μία δεν έγραφε κάμερα. Ό,τι να είναι. Ελπίζω αυτή τη φορά να τραβάει και να ανεβάσω κάτι. Μη φάω πάλι πίκρα. Από την κοίταξα τραβάει. Τώρα τι να πω. Άμα θέλετε λίγο, ευχαριστώ. Το μηχανάκι που λέτε το φτιάνω στο Speed House, από τους καλύτερους μαστόρους για μένα. Πολύ ευγενικοί, πάντα να σε βοηθήσουν, να σου πούνε τα σωστά πράγματα που πρέπει να κάνεις ώστε το μηχανάκι να είναι καθημερινό. Και το κυριότερο, το δυναμόμετρο της, ό,τι γράψει αυτό είναι. Πάντως όποιος έχει TDM και σκέφτεται να βάλει πρόγραμμα, να το βάλει. Θα δει άλλο μηχανάκι και ένα γρανάζι μικρότερο έτσι μπροστά.
Θα δείτε πραγματικά άλλο μηχανάκι, δεν θα πιστεύετε ότι ήταν αυτό το TDM που είχατε. Είναι ότι κάνει και αυτό το σφύριγμα μπροστά από τα χωνιά και είναι έρωτας. Εντάξει, πριν από αυτό είχα ένα KTM Duca X40. Παίζει κάποιοι να το έχετε δει, ήταν ένα γαλάζιο, δεν υπήρχε άλλο. Με ζάντα που ήταν γαλάζια μαύρη. Άμα μπορέσω θα το βάλω φωτογραφία να το δείτε, άμα τα καταφέρω να κάνω το edit, γιατί δεν το έχω καθόλου. Βλακία είναι ότι έχει κίνηση ρε γάμο και δεν μπορούμε να το ευχαριστηθούμε λίγο. Λοιπόν, εκτός από τα χωνιά και τα λοιπά που σας είπα τη φοράει και μια αναρτησούλα πίσω, λίγο πιο σκληρή για να είναι λίγο πιο σταθερό. Και είναι ότι έχει γίνει ένα σέρβις στα μπροστινά, όχι από μένα, από τον προηγούμενο, και είναι λίγο πιο σκληρά και αυτά. Γενικά δηλαδή σε σύγκριση με μαμά TDM που έχω οδηγήσει είναι καμία επαφή αυτό το συγκεκριμένο. Από θέμα στισίματος και από θέμα, εντάξει, γκάζει τώρα, οκ. Έχει, εντάξει, λίγο παραπάνω από ό,τι βγάζουν τα μαμά. Εντάξει, για καθημερινό, επειδή κοντά τώρα κοντεύω να κλείσω χρόνο μαζί του, από καθημερινό γαμάει, είναι top, δηλαδή σας το συστήνω άμα θέλει κάποιος να το πάρει για κάθε μέρα. Είναι σαν παπί, εντάξει, έχει το βάρος του κτλ, αλλά στην οδήγηση πάνω δεν το πολύ καταλαβαίνεις και στις φίνες. Δηλαδή εμένα μου έχει βολέψει πάρα πολύ, παιδιά, γιατί το έχω τώρα, επειδή δεν έχω παπί και τα λοιπά, τα πούλησα όλα και έχω μείνει μόνο με αυτό. Βολεύει πάρα πολύ για κάθε μέρα. Και από θέμα βενζίνης δεν καίει υπερβολικά, δηλαδή ας πούμε του βάζω ένα 30 και με βγάζει 2-3 εβδομάδες και το κυκλοφορώ όλη μέρα, έτσι. Εντάξει, εγώ δεν κάνω και χιλιόμετρα όμως, αλλά για τη δουλειά μου δηλαδή και εδώ πέρα τριγύρω που πηγαίνω, μια χαρά. Άμα καταφέρω και βρω λίγο άπλα, θα του τα σκάσω να το δείτε λίγο, άμα τα καταφέρω. Δεν ξέρω αν ακούγεται ο αέρας, παιδιά, γιατί εκεί πέρα που έχω βάλει το μικρόφωνο δεν το έχω δοκιμάσει ποτέ, γιατί όπως σας είπα δεν έγραφα ποτέ. Νόμιζα ότι έγραφα και δεν έχω δει τώρα άμα γράφει καλά σε αυτό το σημείο. Ελπίζω να μην ακούγεται πολύ έντονα ο αέρας. Και εδώ κίνηση γάμο. Πλέον ελπίζω τώρα που καλοκαιριάζει να τραβάω πιο συχνά βίντεο, οπότε να το βλέπετε πιο συχνά.
Τώρα τις παύσεις που κάνω που δεν μιλάω και τα λοιπά, συγχωρέστε με, αλλά είμαι καινούριος σε όλη τη φάση, οπότε μερικές φορές κολλάω λίγο, κάνω και σαρδάμ, οπότε χίλια sorry. Θα διορθωθεί πιστεύω στην πορεία. Στην επόμενη βόλτα, άμα τα καταφέρω, μήπως βγούμε και με τα άλλα παιδιά βόλτα, με ένα XT και ένα MT, να γουστάρουμε λίγο πιο πολύ. Τώρα θα ήθελα να κάνω καμιά σαρλατανιά, αλλά εδώ πέρα που είμαστε μην έχει κανένα pop-up που ιου και το φάμα σάλιατο, δεν λέει. BMάκι. Λοιπόν μάγκες, κάπου εδώ θα σας αφήσω. Ελπίζω να σας αρέσει το βίντεο. Ό,τι δεν σας αρέσει και τα λοιπά, ξέρετε, μου το γράφετε από κάτω να το διορθώνω, μιας και που είμαι και καινούριος, να μαθαίνω κι εγώ. Καλή συνέχεια να έχετε, τσαγιά.